1979, Πανιόνιος ΑΕΚ 3-1 στο στάδιο Καραϊσκάκη. Ο Πανιόνιος, η ΑΕΚ είναι στην επίθεση τώρα με τον Μπάγεβιτς πάλι. Άρχισε πολύ καλά τον αγώνα. Στο Δωμάζο η μπάλα. Γυρίζει προς την άλλη πλευρά προς τον Αρδίζογλου, κεφαλιά, και ο Τάσος από κοντά με ωραία κεφαλιά θα κάνει το 1-0 από το τρίτο λεπτό. Η συνέχεια όμως θα ήταν διαφορετική για την ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Πανιόνιος ήταν πολύ καλύτερο στο διάστημα αυτό. Εδώ κάνει μια προσπάθεια με τον Αναστόπουλο που κερδίζει μια διεκδικούμενη παλιά. Μπαίνει από δεξιά και από πολύ δύσκολη θέση πλασάρει το Στεριούδα στο 51 και ισοφαρίζει. Στο 67 θα γίνει το 2-1 όταν σε μια σύγχυση μπροστά στο τέρμα της ΑΕΚ και από διαδοχικές κόντρες θα δώσει την ευκαιρία ο Λίμα να στείλει την μπάλα στα δίχτυα για να ολοκληρωθεί η νίκη του Πανιονιού στο 84 όταν ο Παθιακάκης πρόλαβε την έξοδο του Στεριούδα και με ένα πλάγιο σουτ έκανε το τελικό 3-1.